Υπάρχουν δημιουργίες που τις κοιτάς και υπάρχουν δημιουργίες που θέλεις να αγκαλιάσεις. Το αμιγκουρούμι ανήκει στην δεύτερη κατηγορία. Δεν είναι απλώς νήμα, δεν είναι μόνο βελονάκι. Είναι ένας τρόπος να δώσεις μορφή σε κάτι που μέχρι πριν από λίγο υπήρχε μόνο στη φαντασία. Και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα υλικό που μας θυμίζει ότι η δημιουργία μπορεί να είναι τρυφερή. Ότι μπορεί να γεννά χαμόγελα, ότι μπορεί να αποκτήσει χαρακτήρα ακόμα και πριν αποκτήσει ματιά. Καλώς ήρθες στο Αχινός Crafts Podcast. Είμαι ο Φίλιν και σε αυτή τη σειρά τα υλικά δεν είναι απλά εργαλεία, είναι φωνές, είναι ρυθμοί, είναι τρόποι να δεις τη δημιουργία διαφορετικά. Σήμερα θα ακούσουμε τι έχει να πει ένα υλικό που ξεκινά από ένα απλό κουβάρι νήματος και καταλήγει να αποκτά προσωπικότητα. Το αμιγκουρούμι. Η λέξη αμιγκουρούμι προέρχεται από την Ιαπωνία και περιγράφει την τέχνη της δημιουργίας μικρών πλεκτών μορφών με βελονάκι. Μπορεί να είναι ένα ζωάκι, ένας μικρός χαρακτήρας, ένα λουλούδι, ένα διακοσμητικό, ένα μικρό πλάσμα που γεννιέται μέσα από την επανάληψη. Κάθε βελονιά προσθέτει λίγο ακόμη χαρακτήρα. Κάθε γύρος δίνει περισσότερη ζωή. Και πριν το καταλάβεις, κρατάς στα χέρια σου κάτι που δύσκολα αντιμετωπίζεις σαν απλό αντικείμενο. Το αμιγκουρούμι αγαπά τις απλές υφές, τα ζεστά χρώματα, τις μικρές λεπτομέρειες, τις στρογγυλές φόρμες, την απλότητα. Γι' αυτό μπορεί να γίνει διακοσμητικό, παιχνίδι, γούρι, μπρελόκ, συλλεκτικό αντικείμενο, χειροποίητο δώρο γεμάτο συναίσθημα. Δεν εντυπωσιάζει με πολυτέλεια, σε κερδίζει με την αθωότητα και την προσωπικότητά του. Το αμιγκουρούμι χτίζεται αργά. Μια βελονιά, μετά άλλη μία, ξανά άλλη μία και ξανά. Στην αρχή υπάρχει μόνο ένα μικρό κυκλάκι. Ύστερα αρχίζει να μεγαλώνει. Η μορφή εμφανίζεται σχεδόν ανεπαίσθητα. Και όσο συνεχίζεις, ο νους σταματά να τρέχει. Ακολουθεί το ρυθμό του βελονιού. Η επανάληψη γίνεται συγκέντρωση. Η συγκέντρωση γίνεται ηρεμία. Και πολλές φορές, χωρίς να το καταλάβεις, η δημιουργία μετατρέπεται σε μία ήρεμη, σχεδόν διαλογιστική εμπειρία. Αγαπώ το γεγονός ότι το αμιγκουρούμι δεν προσπαθεί να γίνει τέλειο. Προσπαθεί να γίνει αγαπητό. Δεν στηρίζεται στη γεωγραφική ακρίβεια. Στηρίζεται στον χαρακτήρα. Κάθε μικρή ασυμμετρία, κάθε διαφορετική έκφραση, κάθε μικρή λεπτομέρεια κάνει το κάθε έργο μοναδικό. Και ίσως αυτή να είναι η μεγαλύτερη δύναμή του. Μας θυμίζει ότι η ομορφιά δεν βρίσκεται στην απόλυτη συμμετρία. Βρίσκεται στην προσωπικότητα. Το αμιγκουρούμι μας μαθαίνει υπομονή, ρυθμό, συνέπεια, φαντασία, τρυφερότητα, συναισθηματική σύνδεση με αυτό που δημιουργούμε. Και ίσως αυτό να είναι το πιο όμορφο μάθημα. Ότι μερικές φορές οι πιο απλές βελονιές μπορούν να δημιουργήσουν τα πιο ζωντανά χαμόγελα. Σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Το αμιγκουρούμι
δεν δημιουργεί μόνο μορφές, δημιουργεί μικρές παρουσίες με χαρακτήρα και συναίσθημα. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται και ο κύκλος «Τα υλικά μιλούν». Σε αυτό το ταξίδι ακούσαμε διαφορετικά υλικά. Κάθε ένα είχε τη δική του φωνή, τη δική του αισθητική, τον δικό του τρόπο να μας διδάσκει τη δημιουργία. Ο πυλός μας μίλησε για την παρουσία, το Φέλτ για την ηρεμία, οι χάντρες Μιγιούκι για την ακρίβεια, η σκόνη πορσελάνης για την απαλότητα, το μέταλλο για τη δύναμη, οι τσέχικες χάντρες για τον χαρακτήρα, η ρητίνη για τον χρόνο, το σμάλτο για τη μεταμόρφωση. Και κλείνουμε με το αμιγκουρούμι που μας μίλησε για την τρυφερότητα. Όμως να θυμάσαι, τα υλικά είναι μόνο η μία πλευρά της ιστορίας. Γιατί αφού γνωρίσαμε τα υλικά, έρχεται η στιγμή να γνωρίσουμε τις τεχνικές. Και αυτό θα είναι το επόμενό μας ταξίδι. Μέχρι την επόμενη φορά, κράτα τα χέρια σου δημιουργικά, την καρδιά σου ανοιχτή και μη σταματήσεις ποτέ να δίνεις μορφή στις ιδέες σου.